Γεια σας, καλησπέρα σας. Έχουμε προαναγγείλει ότι θα κάνουμε μέσα από τον Σύλλογο του Πασιφά κάποιες εκπομπές και θα λέμε το τι προβλέπετε, τι προμηνύεται για τον μήνα που θα μας έρχεται. Ξεκινάμε την μηνιαία μας αυτή συνάντηση, την καθιερωμένη, ελπίζουμε, και με τη δική σας βοήθεια και συνδρομή και αγάπη πάντοτε, με την Φωτεινή την Ορσάρη, η οποία θα μας πει τα γεγονότα του μηνός του Ιανουαρίου, ο οποίος μήνας δεν είναι ένας άσχημος μήνας, έχετε να μας αποζημιώσει σε πάρα πολλά πράγματα, αλλά όμως είναι ένας μήνας για αγωνιστές. Εάν δουλέψουμε, εάν αγωνιστούμε, εάν επιδιώξουμε αυτά που θέλουμε να κάνουμε, τότε θα αμοιφθούμε και μάλιστα πολύ πλουσιοπάροχα. Αυτό θα το δούμε σε διάφορα γεγονότα τα οποία θα συμβούν και η Φωτεινή έχει να μας πει πολύ περισσότερα πράγματα και πολύ πιο αναλυτικά. Χρόνια πολλά, Γιάννη. Καλή χρονιά και από μένα. Εύχομαι ειρήνη, υγεία, αγάπη, χαρά και αυθονία για όλον τον κόσμο. Όντως, ο μήνας ο Ιανουάριος είναι πολύ δυναμικός. Και αυτό γιατί, πρώτον, έχουμε έντονη ενεργοποίηση της όψης εξαγώνου που σχηματίζει ο Κρόνος της Ιχθύες με τον Δία στον Ταύρο, από την διέλευση των πλανητών Άρη, Ερμή και Αφροδίτης από το ζώδιο του εγώ καιρό, ο Ερμής, ο Δίας και ο Ουρανός ξαναμπαίνουν σε ορθή πορεία και μάλιστα προς το τέλος του μήνα δεν θα έχουμε κανέναν πλανήτη ανάδρομο. Και τρίτον, ο Πλούτονας ολοκληρώνει τη διαδρομή του στον εγώ καιρό και εισέρχεται στον Υδροχόο, όπου θα παραμείνει για τα επόμενα χρόνια. Όμως, ας πάρουμε τα πράγματα με μία σειρά, να δούμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Θα ξεκινήσω με τον Ερμή, που μας έκανε ποδαρικό φέτος, βρισκόμενο σε στάση και που ξεκινάει την κανονική του πορεία στις 3 Ιανουαρίου. Πιστεύω ότι αξίζει να σημειωθεί ότι η ανάδρομη πορεία τόσο του Ερμή όσο και των άλλων πλανητών δεν είναι κάτι κακό, αλλά ίσα ίσα πολύ αναγκαία. Μα θα μου πεις τώρα τι είναι αυτά που μου λες, όταν ο Ερμής είναι ανάδρομος, υπάρχουν καθυστερήσεις, αναβολές, τα τηλέφωνα κολλάνε, τα μηχανήματα μπλοκάρουν και γενικότερα επικρατεί μια συνεννοησία. Σαφώς και συμφωνώ. Όμως το θέμα είναι γιατί συμβαίνει αυτό. Καταρχήν, η επιρροή του Ερμή σε γενικές γραμμές σχετίζεται με τις νοητικές διεργασίες που λαμβάνουν χώρα στον άνθρωπο. Δηλαδή, τον τρόπο που λαμβάνουμε και επεξεργαζόμαστε τις πληροφορίες από το περιβάλλον μας. Πώς σκεφτόμαστε, τις νοητικές μας πεποιθήσεις. Γενικότερα, το νοητικό μας σώμα. Γι' αυτό και άλλωστε κυβερνάει το αέρινο ζώδιο των δήμων που άπτεται αυτών των θεμάτων. Τώρα, το αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας φαίνεται από το πώς διαμορφώνουμε την καθημερινότητά μας, που περιλαμβάνει την διατροφή μας, την εργασία μας, τις συνήθειές μας και άλλα πολλά. Επίσης, αξίζει να σημειωθεί ότι σύμφωνα με την κβαντική φυσική και τις νέες μελέτες, φαίνεται ότι οι νοητικές μας πεποιθήσεις είναι άμεσα συνδεδεμένες με την κυταρική μας δομή, δηλαδή την υγεία μας. Οπότε, σοφά, ο Ερμής κυβερνά και το γήινο ζώδιο της Παρθένου που άπτεται αυτών των θεμάτων. Οπότε, η ενέργεια που εκλείεται από την περίοδο της αναδρομής του μας οθεί σε μία αναθεώρηση, μία επανεξέταση και σε μία τελική αναβάθμιση των νοητικών πεποιθήσεών μας. Θα μπορούσαμε να πούμε έτσι απλά και γενικά. Είναι σαν να κάνουμε αναβάθμιση στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Όταν το κάνουμε αυτό, δεν τρέχουμε παράλληλα και άλλα προγράμματα, γιατί αν το κάνουμε, παρατηρούμε ότι είτε κινούνται πολύ αργά, είτε κολλάνε, είτε δεν τρέχουν και καθόλου. Και μάλιστα, στο τέλος, κλείνουμε τον υπολογιστή για λίγο για να ολοκληρωθεί η διαδικασία της αναβάθμισης. Στην επανακίνηση του υπολογιστή, επίσης, διαπιστώνουμε ότι κάποια προγράμματα που είχαμε δεν υπάρχουν, γιατί δεν είναι πλέον συμβατά. Κάτι ανάλογο γίνεται και με εμάς. Όμως εμείς
Βρισκόμαστε σε κοινωνίες που κινούνται με έναν σχεδόν ρομπατικό ρυθμό και χωρίς παύση. Δεν γνωρίζουμε καν τι σημαίνει. Οπότε και η αναβάθμιση που απαιτεί την απελευθέρωση παλιών προγραμματισμών μας και για και να επιτευχθεί ώστε να συντονιστούμε με τη νέα ενέργεια δεν γίνεται με συνειδητό τρόπο. Έτσι, επιμένουμε να τρέχουμε τα προγραμματά μας, τα οποία καθυστερούν, κολλάνε, με τον απακόλουθο εκνευρισμό και όταν δεν μας βγαίνουν, ο υπέτειος είναι ο ανάδρομος Ερμής. Και το δεύτερο που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι η ανάδρομη πορεία του Ερμή είναι ένα φυσικό φαινόμενο, λοιπόν, και συντελείται τουλάχιστον 3 φορές μέσα σε ένα ημερολογιακό έτος. Δηλαδή διαρκεί περίπου 3 μήνες ένα έτος. Οπότε πολλοί συνανθρωποί μας είναι γεννημένοι με τον Ερμή ανάδρομο. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν ούτως ή άλλως έναν ξεχωριστό τρόπο σκέψης και λήψης αποφάσεων και μάλιστα κάποιοι είναι ιδιαίτερα ευφυείς και εξωδερκείς. Όταν ο Ερμής λοιπόν γίνεται ανάδρομος, είναι σαν να βρίσκονται στα νερά τους και το διάστημα για αυτούς είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Όμως το πώς θα εξελιχθούν οι καταστάσεις που καλούνται να ανταποκριθούν εξαρτάται από τη γενέθλια προδιαγραφή όσο και από το τι ενεργοποιεί κάθε φορά η ανάδρομη πορεία του Ερμή. Οπότε, όταν θέλουμε να λάβουμε μία συμβουλή, καλό είναι να επισκεφτόμαστε έναν αστρολόγο που θα αξιολογήσει το προσωπικό μας οροσκόπιο. Γιατί το λέω αυτό? Γνωρίζω έναν κύριο που λάμβανε υπόψη του τις γενικές προβλέψεις, τις οποίες άκουγε στην τηλεόραση, χωρίς να συμβουλευτεί κάποιον αστρολόγο. Έτσι επέλεγε να ανοίγει τις επιχειρήσεις του όταν ο Ερμής ήταν σε κανονική πορεία, εκτός από την τελευταία που την άνοιξε όταν ο Ερμής ήταν ανάδρομος και δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Αυτή ήταν και η μοναδική που πραγματικά μακροημέρευσε και το είχε πορεία. Πώς έγινε αυτό? Όμως ο άνθρωπος αυτός δεν γνώριζε ότι είναι γεννημένος με τον Ερμή ανάδρομο. Οπότε θέλει προσοχή. Όχι ότι οι γενικές προβλέψεις δεν ισχύουν, αλλά ο καθένας μας είναι ξεχωριστός και μοναδικός. Ακόμη και τα άτομα που είναι γεννημένα την ίδια ημερομηνία και δέχονται τις ίδιες πλανητικές επιρροές, δεν συνεπάγεται ότι θα έχουν την ίδια ζωή. Και αυτό είναι που κάνει την αστρολογία να ξεχωρίζει από όλες τις άλλες επιστήμες. Γιατί αναγνωρίζει τον άνθρωπο ως μονάδα, ως άτομο και όχι μέρος μιας μάζας. Γι' αυτό δικαίως η αστρολογία κατήχε τον τίτλο της ιερής επιστήμης στην αρχαιότητα. Τώρα ξαναεπιστρέφουμε στα δικά μας. Ο Ερμής στις 3 Ιανουαρίου ξεκινάει την κανονική του πορεία από την 22η μοίρα του τοξότη, σχηματίζοντας όψη τετραγώνου με τον Ποσειδώνα στο ζώδιο των Ιχθύων. Και παράλληλα γίνεται το ακριβές τετράγωνο της Αφροδίτης στον τοξότη με τον Κρόνο στις Ιχθύες. Δηλαδή ακόμα βρισκόμαστε σε μια κατάσταση ξεκαθαρίσματος και ίσως και απογοητεύσεων. Γιατί νιώθουμε ότι τα πράγματα δεν πάνε όπως τα θέλαμε. Υπάρχει μια αγωνία και μια ανασφάλεια ως προς το τι θα γίνει τελικά με μας, αλλά και γενικότερα με όλον τον κόσμο. Όμως η ενέργεια της αναδρομής του Ερμή από την 8η μοίρα του εγώ καιρό ξεκίνησε στις 12 Δεκέμβρη και θα ολοκληρωθεί στις 20 Ιανουαρίου όταν ο Ερμής επιστρέψει ξανά στην ίδια μοίρα, οθεί σε μία ριζική αλλαγή και αναβάθμιση των νοητικών μας λειτουργιών, σε περισυλλογή και αναθεώρηση των πυρηνικών νοητικών πεποιθήσεών μας. Μία αρκετά δύσκολη και επίπονη διαδικασία. Παραδείγματος χάριν, εγώ τι θέλω να επιτύχω και γιατί? Μέσω των στόχων που θέτω νιώθω δημιουργικός, χαρούμενος ή προσπαθώ να εξαργυρώσω τις όποιες κοινωνικές επιταγές? Μία άλλη πεποίθηση επίσης αφορά τη δομή της οικογένειας. Δηλαδή, ποια η θέση μου μέσα σε αυτή? Οι δεσμοί
της οικογένειας που στηρίζονται. Ποιες είναι οι ευθύνες μου, οι υποχρεώσεις μου, κουβαλάω βάρη, είναι όλα δικά μου. Τι χρειάζεται να απελευθερώσω από όλα αυτά χωρίς τύψεις και ενοχές. Και τέλος, το ευρύτερο πλαίσιο. Η κοινωνία κι εγώ. Ζω σε ένα σύστημα σκληρό, άδικο, αδυσόπιτο, του οποίου εγώ νιώθω έρμεο και ανήμπερος. Είναι όντως έτσι? Γι' αυτό και παρατηρήσαμε ότι κατά την περίοδο των γιορτών υπήρξαν απογοητεύσεις συνανθρώπων μας σε σχέση με τα πρόσωπα του οικογενειακού τους περιβάλλοντος, αλλά και με τις γενικότερες ειδήσεις που ακούμε. Γιατί όμως? Γιατί η αναβάθμιση για να συντελεστεί απαιτεί μια γενικότερη αναθεώρηση και τον όποιον πιστεύω έχω ή όποιας ιδεολογίας ασπάζομαι. Μιας και ο Ερμής, όταν κίνησε την ανάδρομη πορεία του, γινόταν σχεδόν παράλληλα με την νέα σελήνη στον τοξότη, τον προηγούμενο μήνα δηλαδή, που σχημάτιζε όψη τετραγώνου με τον Ποσειδώνα στους Ιχθύες. Και αυτό τι σημαίνει? Αυτό απλά θα μπορούσαμε να πούμε ότι σημαίνει η πίστη μου. Πού? Πού πιστεύω δηλαδή? Στη θρησκεία, στην πολιτική, στην επιστήμη, στην όποια φιλοσοφία με οδηγεί σε μια ψυχική ηρεμία, είναι καλύτερη η καθημερινότητά μου. Γιατί εξακολουθώ και πιστεύω σε όλους αυτούς που με απογοητεύουν και δεν βλέπω φως στο τούνελ? Γιατί η νέα ενέργεια οθεί στο να γνωρίσω εμέναν. Όχι απλά να γνωρίσω εμέναν, αλλά να πιστέψω σε εμέναν. Η επίγνωση και η συνειδητοποίηση του τι πραγματικά θέλω και η συμφιλίωση με μέναν έρχεται και ανταμείβεται από το εξάγωνο κρόνου Δία, το οποίο θα είναι ιδιαίτερα ενεργοποιημένο σχεδόν όλο τον Ιανουάριο από την διέλευση των πλανητών στον εγώ καιρό. Έτσι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η αναδρομή του Ερμή προετοίμασε την κατάσταση, φαίνοντας ένα είδος κάθαρσης και εξαγνισμού από τις 12 Δεκεμβρίου, ώστε να είμαστε έτοιμοι να λάβουμε τα δώρα μας. Κυρίως από το δεύτερο δεκαήμερο του Ιανουαρίου και μετά, καθώς θα ενεργοποιείται το εξάγωνο από τον Άρη, θα μας δοθεί η ευκαιρία να τολμήσουμε και να πετύχουμε. Από τον Ερμή θα μας φέρει σε επαφή με τα κατάλληλα πρόσωπα για να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Και τέλος, με το πέρασμα της Αφροδίτης, να λάβουμε τις ηθικές και υλικές απολαβές. Εξάλλου, και η νέα σελήνη που πραγματοποιείται στις 11 Ιανουαρίου, στην 20η μοίρα του εγώ καιρού, είναι πολύ βοηθητική στα νέα ξεκινήματα και στους νέους στόχους. Πάλι όμως μέσα στο γενικότερο κλίμα των ενεργειών, αφού η μόνη δύσκολη όψη που δέχεται είναι το τετράγωνο από τους δεσμούς, που και αυτοί καλούν στην ατομική προβολή και δημιουργία και όχι στην εξάρτηση από τους άλλους. Μιας και ο βόρειος δεσμός είναι στο ζώδιο του Κρυού και ο νότιος στο ζώδιο του Ζυγού. Είναι σαν να μας λέει λοιπόν το σύμπαν, τράβα μπρος και μη σε νοιάζει. Επιπλέον, η νέα σελήνη δέχεται και τρίγωνο από τον ουρανό, φέρνοντας βοήθεια και δημιουργώντας τις προϋποθέσεις από εκεί που δεν το περιμέναμε. Έτσι, από το δεύτερο δεκαήμερο του Ιανουαρίου και μέχρι το τέλος του, οι συνθήκες είναι ευνοϊκές στο να απαγκιστρωθούμε από προσκολήσεις, να απεξαρτηθούμε από κακές συνήθειες ή από ουσίες, να βρεθούν λύσεις για τυχόν προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα ηλικιωμένα άτομα στην οικογένειά μας. Αλλά αυτό που είναι πιο σημαντικό είναι η έβριση λύσεων σε χρόνια θέματα υγείας, ιδιαίτερα αυτά που ονομάζονται αυτοάνοσα και όπως μαρτυρεί η λέξη θα μπορούσε να γίνουν και αυτοθεραπεύσιμα, αλλάζοντας τον τρόπο σκέψης και κατ' επέκταση την καθημερινότητά μας. Σε αυτό άλλωστε συνενεί και η κυβαντική φυσική. Ούτως ή άλλως, μία από τις ερμηνείες της ενεργοποίησης του εξαγώνου χρόνου Δία
είναι η συνειδητοποίηση για το ποιες είναι πραγματικά οι αγωνίες, οι υποχρεώσεις ή τα βάρη που κουβαλάμε, διευρύνοντας την οπτική μας ως προς το ποιος είμαι και το τι είναι αυτό που θα μου φέρει την πολυπόθετη ασφάλεια και αυτοαξία. Δηλαδή, η υψηλότερη συχνότητα αυτής της δόνησης είναι η έβριση του εαυτού μου και η πίστη σε αυτόν, η προσκόλληση στους άλλους. Και περιμένοντας από τους άλλους είναι ο παλιός τρόπος σκέψης, που το μόνο που φέρνει είναι η πίκρα και η ματέωση. Εξάλλου και η Πανσέλινος που γίνεται στις 25 Ιανουαρίου στον άξονα Λέοντα Υδροχώου και σχηματίζει ακριβές τετράγωνο με το Δία στον Ταύρο, τα αιτήματά της είναι επίσης συναφή. Και θα ήθελα να ολοκληρώσω με την είσοδο του Πλούτονα στον Υδροχώο στις 21 Ιανουαρίου. Αν και ο πλανήτης μας εδώ και πολλά χρόνια συντονίζεται με τις νέες ενέργειες, εμείς εξακολουθούμε να θέλουμε να οδεύουμε με τις ηχθειακές ενέργειες και μάλιστα αυτές των πιο χαμηλών δονήσεων, προσκολλημένοι σε ιδεολογίες που δεν οδηγούν πουθενά ή αναζητώντας σωτήρες που θα μας βγάλουν από τη δύσκολη θέση. Όμως η εποχή του υδροχώου είναι η εποχή της ανθρωπότητας και όχι της τεχνητής νοημοσύνης. Οι άνθρωποι είμαστε κάτι πολύ παραπάνω από αυτό που έχουμε μάθει. Δεν είμαστε ούτε ένα τυχαίο γεγονός, ούτε ο λόγος της ύπαρξής μας. Είναι η παραγωγή και η κατανάλωση. Οι ενέργειες που εκλείονται τα τελευταία χρόνια είναι ιδιαίτερα αποκαλυπτικές και αφυπνιστικές και οθούν στην έβρεση της ταυτότητά μας και του δυναμικού μας. Και μερικές φορές αυτό γίνεται και με επίπονη διαδικασία. Η ανθρωπότητα όμως καλείται να απελευθερωθεί από τα δεσμά της και να δημιουργήσει τη δική της κοινωνία, με θεμέλια την ειρήνη, την αδελφοσύνη, την αρμονική συνύπαρξη με το περιβάλλον, την πνευματική εξέλιξη και πρόοδο. Αυτά από μένα, Γιάννη. Ευχαριστώ και εύχομαι πάλι να έχουμε μια χαρούμενη και επικοδομητική χρονιά. Εν κατακλείδη, νομίζω ότι ο Ιανουάριος μας ξεκινάει δυναμικά, όπως είπαμε. Δεν θα είναι ένας μήνας που θα περάσει απαρατήρητος. Θα υπάρχουν σίγουρα καλύτεροι μήνες στην πορεία της χρονιάς. Σίγουρα θα υπάρχουν και χειρότερα γεγονότα, περίοδοι, αλίμονο, έτσι, πάντα λίγο πάνω, λίγο κάτω. Όμως, όπως είπαμε τώρα, χρειάζεται λίγο να δουλέψουμε παραπάνω για να κερδίσουμε και να απολαύσουμε πράγματα. Με την Αφροδίτη, ειδικά στον εγώ καιρό, το κέρδος μας, εφόσον είναι άρτια δομημένο και έχει σκοπό και λόγο ύπαρξης, τότε θα είναι εξασφαλισμένο και μπορεί και να μείνει. Κατά τα άλλα, ένας μήνας σχετικά καλός. Τελειώνουν οι αναδρομές οι υπόλοιπες. 2 φεγγάρια όμορφα, τα οποία προκλητικά, αλλά θα μας αφήσουν μια θετική επίγευση. Οπότε σας χαιρετούμε, εμείς σας ευχαριστούμε και θα τα πούμε πάλι στην επόμενη συνάντησή μας με τον Πασιφά. Καλές γιορτές.